Είμαι ο Διευθυντής Έργου της ΓΕΑ Επιχειρήν για το έργο του ΟΣΔΕ. Είμαι από το ξεκίνημα της ΓΕΑ Επιχειρήν σε αυτή τη θέση. Είναι τέταρτος χρόνος τώρα. Έχω ουσιαστικά την ευθύνη της ομάδας που συντονίζει το έργο από την πλευρά της ΓΕΑ Επιχειρήν. Έχουμε δει κάποιες ανακοινώσεις του ΟΠΚΠ και η δέσμευση του Υπουργού ήταν για έναρξη της διαδικασίας του ΟΣΔΕ 15 Μαρτίου. Αυτό έχει γίνει, έχει ξεκινήσει? Ξεκίνησε η διαδικασία των αιτήσεων, οι φορείς ενεργοποιούνται αυτή τη στιγμή σταδιακά. Όντως ξεκινήσαμε φέτος νωρίτερα σχεδόν από κάθε άλλη φορά. Είναι μια πάρα πολύ θετική εξέλιξη. Εμείς πάντα συνδέουμε ουσιαστικά την επιτυχία της αίτησης με το ξεκίνημα. Είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει χρόνος στους πιστοποιημένους φορείς να υποδεχτούν τους παραγωγούς, να τους εξυπηρετήσουν και με αυτόν τον τρόπο εξασφαλίζεται με τον καλύτερο τρόπο το καλύτερο αποτέλεσμα της αίτησης, που είναι ουσιαστικά να πληρωθούν οι παραγωγοί της επιδοτήσεις τους. Ποιες είναι οι αλλαγές και οι διαφορές από του τρέχοντος έτους από το προηγούμενο? Ναι, η αλήθεια είναι ότι έγινε πολύ μεγάλη συζήτηση όλο το προηγούμενο διάστημα και θα πρέπει να πω ότι ακούστηκαν πάρα πολλά πράγματα, καταστροφολογία, τεράστιες αλλαγές. Έγινε μια προσπάθεια απαξίωσης της δουλειάς που έχει γίνει τα τελευταία χρόνια. Η απόφαση όμως που ήδη έχει βγάλει ο ΟΠΚΠ ήρθε να δικαιώσει ουσιαστικά αυτό που λέγαμε εξ αρχής, ότι η ΓΕΑ Επιχειρήν παραμένει ο φορέας συντονισμού του έργου. Η ουσιαστική αλλαγή που έγινε είναι ότι όλοι οι φορείς πλέον λέγονται κέντρα υποδοχής δηλώσεων. Δεν υπάρχει ο διαχωρισμός μεταξύ φορέων Α και Β βαθμού. Αυτό κατά την εκτίμησή μου ελάχιστα θα επηρεάσει την πορεία των δηλώσεων. Στην πράξη, σε ό,τι αφορά τους παραγωγούς, δεν υπάρχει καμία διαφοροποίηση σε τίποτα απολύτως. Συνεχίζουμε κανονικά τη διαδικασία των αιτήσεων και παρά την αλλαγή αυτή στο θεσμικό πλαίσιο, η οποία θα δημιουργήσει μέσα στο επόμενο διάστημα και μια αλληλουχία αναθεώρησης των συμβάσεων, είναι μια τυπική ουσιαστικά διαδικασία η οποία θα εξελιχθεί το επόμενο διάστημα. Οι παραγωγοί δεν νομίζω ότι πρόκειται να δουν καμία διαφορά σε αυτό το κομμάτι και ευελπιστώ ότι η διαδικασία θα εξελιχθεί ομαλά και θα εκμεταλλευτούμε το ικανό χρονικό διάστημα που έχουμε ώστε οι αιτήσεις να μαζευτούν εγκαίρως και αποτελεσματικά. Ο παραγωγός πώς μπορεί να επιλέξει φορέα για να υποβάλει τη δήλωσή του? Σε αυτό έχουμε μια διαφοροποίηση φέτος. Καταρχήν όλοι οι παραγωγοί επιλέγουν το φορέα που θέλουν να υποβάλουν την αίτησή τους. Η διαδικασία με την οποία γίνεται αυτό έχει διαφοροποιηθεί. Φέτος θα χρησιμοποιηθούν οι κωδικοί του τάξης. Σημαίνει ότι για να ενεργοποιηθεί η αίτηση σε ένα φορέα θα πρέπει οι παραγωγοί με τους κωδικούς του τάξης να μπουν σε κάποιο υπολογιστή, να έχουν πρόσβαση και να πάρουν έναν εξαψήφιο αριθμό με τον οποίο θα απευθυνθούν στο φορέα της επιλογής τους για να ενεργοποιήσουν την αίτησή τους. Χρειάζεται μια προσοχή επειδή αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι η κωδική του τάξης είναι ευαίσθητη κωδική. Χρειάζεται λίγο προσοχή στους παραγωγούς. Η δικιά μας η προτροπή είναι να τους χρησιμοποιήσουν οι ίδιοι ή αν για κάποιο λόγο έρθουν στα χέρια κάποιου άλλου να αλλάχθουν εγκαίρως. Είναι μια ασφαλής διαδικασία, είναι η αλήθεια. Εγγυάται ότι ο ίδιος ο παραγωγός θα απευθυνθεί στο φορέα που θέλει και θα υποβάλει την αίτησή του όπως αυτός την θέλει. Και βέβαια η πιστοποίηση μέσω του συστήματος τάξης φέρνει και τη διαφορά ότι αυτή τη φορά οι παραγωγοί δεν θα υπογράφουν την πρώτη σελίδα της αίτησης όπως κάναν μέχρι πρότινος. Αυτή είναι επίσης μια σημαντική διαφορά και θα πρέπει να το έχουν υπόψη τους, γιατί ουσιαστικά όλα τα προηγούμενα χρόνια με την οριστικοποίηση της αίτησής τους υπέγραφαν και την πρώτη σελίδα. Η εισαγωγή του τάξης θεωρείται από τον ΟΠΚΠ ότι είναι από μόνη της ικανή να εξασφαλίσει το ότι η δήλωση γίνεται από τον ίδιο τον παραγωγό
και έτσι δεν απαιτείται η υπογραφή του παραγωγού στην αίτηση. Θεωρείται σαν κάποιας μορφής ηλεκτρονική υπογραφή. Στην περίπτωση της ετωλοκαρνανίας, έχετε κάποιο νέο κατάστημα, από όσο διαβάσαμε, κάποιο νέο κέντρο εξυπηρέτησης αγροτών. Γιατί έχει γίνει αυτό? Κοιτάξτε, στην ετωλοκαρνανία πλέον στο τμήμα ουσιαστικά της περιοχής του Αγρινίου έχουμε καινούριους συνεργάτες, έχουμε κάποιους τοπικούς συνεταιρισμούς. Υπήρξε κάποιο θέμα συνεργασία μας με την ΕΑΣΑ Αγρινίου. Δεν είμαστε στο ίδιο μήκος κύματος. Θεωρούμε ότι έχουμε σημαντικές διαφορές στο πώς θέλουμε να κάνουμε τη δουλειά, στο τι περιμένουμε από τους παραγωγούς και στο πώς αντιμετωπίζουμε τους παραγωγούς, και αυτό μας οδήγησε στο να διακόψουμε τη συνεργασία μας με την ΕΑΣΑ Αγρινίου και να γίνει η δουλειά, η υποδοχή των αιτήσεων με τον τρόπο που όλο το σχήμα της ΓΕ Επιχειρήν έχει επιλέξει εδώ και πάρα πολύ καιρό, με απόλυτη διαφάνεια, απόλυτη νομιμότητα στις χρεώσεις, στο τι ζητείται από τους παραγωγούς και βέβαια και στο τι δηλώνεται από τους παραγωγούς, ώστε να εξασφαλίσουμε ότι οι επιδοτήσεις θα είναι αυτές που δικαιούται ο κάθε παραγωγός να έχει. Αυτή είναι γενικώς η διαφοροποίηση. Νομίζω ότι σε επίπεδο εξυπηρέτησης οι παραγωγοί θα μείνουν απόλυτα ευχαριστημένοι. Λειτουργούμε ήδη και κάποια περιφερειακά γραφεία εκτός από την πόλη του Αγρινίου και είμαι απόλυτα σίγουρος ότι όλα θα πάνε πάρα πολύ καλά. Και κάτι τελευταίο, αναφερθήκατε στο θέμα των χρεώσεων. Θα δει διαφορά ο παραγωγός στον νομό ετωλοκαρνανίας στο επίπεδο της χρέωσης? Κοιτάξτε, καταρχήν να πω ότι σε ό,τι αφορά το κομμάτι της χρέωσης, φέτος υπάρχει μια διαφοροποίηση, η οποία έγινε μετά από δική μας εισήγηση, τη δέχτηκε ο ΠΚΠ. Το αντίτιμο της αίτησης, το αντίτιμο μάλλον που καλείται να πληρώσει ο παραγωγός για την αίτησή του, θα αναγράφεται πάνω στην αίτηση και είναι αυτό που πρέπει να πληρώσει ο παραγωγός. Ο παραγωγός δεν υποχρεούται και δεν πρέπει να πληρώσει οτιδήποτε περισσότερο από αυτό που αναγράφεται πάνω στην αίτησή του, και αυτό είναι που εμείς προτρέπουμε τον παραγωγό να κάνει, να ελέγξει στην αίτησή του ποιο είναι το αναγραφόμενο ποσό. Το ποσό αυτό θα αναγράφεται με βάση τον τιμοκατάλογο που έχει ο κάθε φορέας υποβάλει στον ΟΠΚΠ και θα πρέπει να πληρώνει μόνο αυτό το ποσό και κανένα άλλο. Νομίζω ότι αυτό είναι μια εξέλιξη που για την περιοχή θα έχει ένα όφελος για πολύ μεγάλο κομμάτι των παραγωγών.